Λοιπόν, κύριοι, εγώ σας ενημερώνω ότι το έργο της Πάτμου, η επισκευή της πηλαίωσης, που έγινε από αυτόν τον ειδικό εργολάβο, που μας προξένεψε ο Δήμαρχος, ο ίδιος ο εργολάβος θα έκανε, ο έμπειρος, κόστισε 190.000 ευρώ. Το δικό μας προϋπολογίστηκε και μελετήθηκε για 365. Περίπου τα διπλά. Ας γίνουμε πιο σαφείς. Έκανα μια 365. Έκανα μια εισαγωγή για να καταλάβει και ο κόσμος που θα μας δει ίσως ότι μιλάμε για ένα λιμάνι, μια προβλήτα, μια αποβάθρα που προσεγγίζεται από το ίδιο πλοίο. Η διαφορά είναι ότι στην Πάτμο προσεγγιζόταν για πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα από ότι στην Κάλυμνο. Πρόλαβε να κάνει στην Κάλυμνο 10 μόνο προσεγγίσεις. Εκτιμώ λοιπόν ότι εύκολα καθένας μπορεί να καταλάβει ότι όποια ζημιά προξενήθηκε ως σκαφή, στο δικό μας λιμάνι θα ήταν μικρότερη. Παρ' όλα αυτά, το δικό μας έργο δημοπρατήθηκε με προϋπολογισμό μελέτης 365.000 και όχι 190.000 όπως είπα. Φυσιολογικό τώρα, και εγώ όταν το πρώτο είδα, άρχισα να έχω απορίες. Εγώ σαν μηχανικός λοιπόν, βρήκα και τη μία μελέτη, βρήκα και την άλλη. Πληροφορώ και γνωστοποιώ ότι η μελέτη στο Λιμενικό Ταμείο συντάχθηκε από ιδιώτη μηχανικό ως συνήθως. Εύκολα βρίσκουμε ιδιώτες μηχανικούς, τελικά. Και τους καλοπληρώνω. Η αμοιβή του εκτιμώ ότι θα ήταν 7 περίπου χιλιάδες. Με μια διαφορά, ότι η πρώην διοίκηση του Λιμενικού Ταμείου, ο κύριος Μπούκης, το ίδιο έργο σαν επισκευή το είχε μελετήσει με 70.000. Και εδώ αρχίζουν τα περίεργα. Έχουμε λοιπόν την πρώτη διοίκηση του Λιμενικού Ταμείου, συμβαίνει το φαινόμενο της πηλαίωσης επί Δημαρχίας Ρούσου, ο κύριος Μπούκης ως πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου συντάσσει και πληρώνει μελετητή για 70.000 αποζημίωση επισκευής, αλλά παραδόξως η νέα Δημοτική Αρχή αποφασίζει να μην υλοποιήσει αυτή τη μελέτη. Ο κύριος Γαλινιτάκης, τότε πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου, το έβγαλε στον αέρα για εκτέλεση με τις 70.000. Ρωτήστε το. Ρωτήστε το. Το έβγαλε στον αέρα. Σας εκτίθεστε, λέτε πράγματα που δεν ισχύουν. Ήταν για μικρότερο καράβι και δεν βγήκε ποτέ στον αέρα. Εντάξει, διακρίνω κάποιο άγχος στις ερωτήσεις σας. Μπορείτε να με ρωτήσετε οτιδήποτε θέλετε. Μπορείτε να με ρωτήσετε οτιδήποτε θέλετε. Εγώ επαναλαμβάνω. Συντάχθηκε μελέτη 70.000 επί Μπουτ. Η μελέτη αυτή από τον κύριο Διακομικάλη κρίνεται ότι πρέπει να αλλάξει. Για τους λόγους που ό,τι θέλετε το συζητάμε. Κοστολογείται από τον ίδιο μελετητή με 365.000. Έτσι. Και βγαίνει στον αέρα. Η εταιρεία μου προσπαθεί, παίρνει τεύχη, λαμβάνει μέρος στο διαγωνισμό, γίνεται με πρόσκληση, λαμβάνουμε και εμείς πρόσκληση. Και την ημέρα που είμαστε έτοιμοι να καταθέσουμε οικονομικές προσφορές, αναιτιολόγητα, ο διαγωνισμός ακυρώνεται. Το ξέρετε αυτό. Συμμετείχαμε 4 εργοληπτικές επιχειρήσεις σε δημόσιο διαγωνισμό για αυτό το έργο των 365.000, 4 εργοληπτικές επιχειρήσεις και την ώρα που είμαστε έτοιμοι να καταθέσουμε φακέλους, ο διαγωνισμός ακυρώνεται. Αυτό δεν το γνωρίζετε. Οφείλω λοιπόν να σας το γνωστοποιήσω. Είναι δημόσιος. Δημόσιος, ανοιχτός διαγωνισμός. Με πρόσκληση περιορισμένου αριθμού εργοληπτών. Περιορισμένο αριθμό. Δημόσιος είναι και αυτός, κύριε Δρόσο. Δημόσιος λέγεται. Δεν λέγεται ιδιωτικός. Έχει διαφορά. Καμία. Δημόσιος λοιπόν ξαναλέω, μεταξύ περιορισμένων, μεταξύ των οποίων και η εταιρεία μου. Εκαλέστηκα από το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο. Ποιο είναι ιδεολογικό. Πώς είπατε? Ιδεολογικό. Της ακύρωσης. Κανένα απολύτως. Δεν μας είπαν τίποτα. Απολύτως. Ευνηδιαστικά παίρνουν νέα απόφαση να μην γίνει διαγωνισμός με 4, 5 ή περιορισμένο αριθμό, αλλά να το δώσουν απευθείας
Στον κύριο Παπαγγελία, τον ειδικό. Γι' αυτό και η εταιρεία δεν δώσει. Βέβαια, ο κύριος Γιακομιχάλης κατέβασε τον κόσμο στα πεζοδρόμια. Θεώρησε την εταιρεία μου υπεύθυνη, που δεν ήξερε ότι ήταν πρόεδρος του Κοινωνικού Ταμείου, όπως θεώρησε και την εταιρεία μου υπεύθυνη που αντιστεκόταν σε αυτή τη μεθόδευση. Σε αυτή την καταφανή μεθόδευση. Το αποτέλεσμα είναι ότι η εταιρεία μου, μελετώντας λοιπόν τα τεύχη αυτά, διαπίστωσε, και το δηλώνουμε δημοσίως, ότι η δεύτερη συνταχθήσα μελέτη των 365.000 είναι υπερκοστολογημένη 150%. Θα γίνω ποιος άλλος. Σας ανέφερα απλώς το παρασκήνιο, γιατί θέλω να κάνει ο καθένας μας συνειρμούς, που είναι απλοί. Δεν είναι δύσκολοι. Είναι πραγματικό γεγονός ότι διεξήχθη δημόσιος διαγωνισμός με 4 συμμετέχοντες εργολεπτικές επιχειρήσεις. Για αυτό το έργο με τις 365.000 και να επισκευαστεί το λιμάνι. Ο δήμαρχος μας, χωρίς καμία απολύτως αιτιολογία, και ρωτήστε τον, το διαγωνισμό αυτό τον ακύρωσε. Δεν πρόλαβαμε να καταθέσουμε φακέλους. Και άρχισε να μιλάει για απευθείας αναθέσεις. Γι' αυτό έτρεξε. Τώρα θα τρέξει παραπάνω. Διότι η μελέτη που πλήρωσε εκ νέου για να την κάνει πιο καλή, για να έχετε τα μεγάλα καράβια, υπερκοστολογήθηκε 150% από τις επίσημες τιμές του Υπουργείου. Πράγμα που απαγορεύεται. Θα σας αναφέρω απλώς τον τρόπο. Η μαγική λέξη. Η μαγική λέξη λέγεται μεταφορά. Το Υπουργείο πρέπει να γνωρίζετε ότι έχει θεσπίσει επίσημα. Δεν επιτρέπεται στα έργα των λιμενικών έργων να πληρωθεί οτιδήποτε αφορά μεταφορά υλικών. Είτε είναι εξκαφές, είτε είναι ογκόληθοι σαν αυτούς που κατασκευάζουν, είτε είναι οτιδήποτε. Εγώ περιμένω αμφισβήτηση από μηχανικούς ή όποιον δει. Παραδόξως στη δική μας τη μελέτη υπήρχε αυτή η μαγική λέξη, μεταφορά. Αποτέλεσμα. Ενώ οι εξκαφές του πυθμένα της θάλασσας έπρεπε να κοστολογηθούν με 3 ευρώ, κοστολογήθηκαν με 9 ευρώ. 300%. Πιο πάνω. Ενώ εξηγιατικές τρώσεις πυθμένα έπρεπε να κοστολογηθούν με 6,5 ευρώ, κοστολογήθηκαν με 8,40. 130%. Ενώ η θωράξη λιμενικών έργων με φυσικούς ογκόληθους έπρεπε να κοστολογηθεί με 16 ευρώ, κοστολογήθηκε με 32 ευρώ. 200%. Ενώ οι κατασκευές από ύφαλο έχητο σπυρόδεμα έπρεπε να κοστολογηθούν 140 ευρώ το κυβικό, κοστολογήθηκαν με 200 ευρώ. 140% προσέφτηση. Οι υπολογισμοί μας, και ας έρθει κάποιος να τους αμφισβητήσει από αύριο, δείχνουν και αποδεικνύουν ότι σε όλα τα άρθρα έχει μπει αυτή η μαγική λέξη, και τα λέω έτσι απλά για να τα καταλάβει και ο κόσμος. Συν μεταφορά, η περιγραφή του άρθρου, εξκαφές πυθμένα θάλασσας, συν μεταφορά, εξηγιατικές στρώσεις πυθμένα με αμμοχάλικο, συν μεταφορά, θωράκιση λιμενικών έργων με φυσικούς ογκόληθους, συν μεταφορά. Αυτό απαγορεύεται να υπάρχει. Κύριε Κλουσκό, μια προκαταρκτική ερώτηση και, αν μου επιτρέπετε, και μια ερώτηση προέκτασης του θέματος. Η προκαταρκτική, που κάπου φάνηκε η απάντηση να την έχετε δώσει, είναι σε αυτές τις υπερκοστολογήσεις που λέτε ότι είναι παράνομες. Έχετε να κάνετε καμιά κίνηση, ας πούμε, για αποκατάσταση της ένομης τάξης? Αυτό είναι το ένα. Μετά, η προέκταση. Σήμερα γίνεται λόγος όχι τόσο για την κατασκευή, αλλά για το ξύρισμα. Και θα ήθελα πάνω σε αυτό εδώ να σας κάνω μία ερώτηση. Είσαστε εργολάβος, κατασκευαστής μεγάλων έργων υποδομής, εντός θαλάσσης, στην ξηρά. Αποκτούμε σιγά σιγά εμπειρία, ο Δήμαρχος έκρινε ότι δεν ήταν. Παρακολουθώ τη δραστηριότητα της εταιρείας σας και στην Κάλυμνο και εκτός Καλύμνου. Ο κύριος Γιακομιχάλης είναι πολιτικός μηχανικός. Θα λέγαμε πιο κοντά
πιο κοντά στη φύση του έργου, του προβλήματος. Εσείς πάλι είστε ο έμπειρος πάνω σε αυτά τα έργα. Ο μελετητής της κατασκευής αυτού του παλώματος, ας πούμε, της Πηλαίωσης. Μιλάτε τώρα για την επισκευή της επισκευής, για να καταλάβω. Ναι, εκεί είναι το ερώτημα. Ο μελετητής, υπάρχει περίπτωση να είπε βάλε κάτι παραπάνω σε μπετόν? Ένα από καρτό. Δεύτερον, ο εργολάβος που εκτελεί το έργο, υπάρχει περίπτωση να έβαλε και αυτός κάτι της παραπάνω ώστε να μπορεί να ξυριστεί? Και τρίτο, από τα σπίτια που κατασκευάζουμε εμείς έχουμε μια αλφα εμπειρία από τη γνώμη των πολιτικών μηχανικών σε σχέση με τις κολόνες, τις πλάκες, τα πέδιλα κλπ. Σηκώνει να αφαιρεθεί ένα μέρος από ένα κατασκευασμένο έργο το οποίο είχε τη μελέτη του και την πιστή του εκτέλεση και να πει τώρα ότι για λόγους εξυπηρέτησης δημοσίου συμφέροντος πετάμε και ένα ξύρισμα? Υπάρχει περίπτωση να γίνει αυτό? Να τα πάρουμε ένα, κατάλαβα ποιος τι είπα. Εδώ μιλάμε για μια μελέτη που τροποποιήθηκε, σας το θυμίζω, 70.365. Βέβαια, στη μελέτη που τροποποιήθηκε υπάρχουν διάφοροι λόγοι που μπορεί να σκεφτεί κανένας, αλλά σας λέω, σε αυτό που προσκομίστηκε με 365, τα 7,5 μέτρα υπήρχαν. Γραμμένα και υπογραμμισμένα. Το ότι δεν πρόσεξα, σαν λιμενικό ταμείο, όταν πληρώνουν μελετητή, τον πληρώσαν και αγρά. Ότι έγραφε μέσα η μελέτη που παραλάβανε και ψηφίσαν 7,5 μέτρα, θα τους χαιρόμαστε. Το έγραφε η μελέτη, κύριε Δρόσο, που πληρώθηκε. 7,5 μέτρα βάθος. Έπρεπε λοιπόν ο πολιτικός μηχανικός δήμαρχος Διακομιχάλης, αυτά να τα προσέξει και να μην του ξεφύγει. Έπρεπε ο πολιτικός μηχανικός δήμαρχος Διακομιχάλης να δει τη μελέτη που ψηφίζει. Αλλά συνήθως δεν ξέρει. Συνήθως. Και αυτό έχει αποδειχθεί. Ούτε υπολογισμούς ξέρει να κάνει, ούτε καταγγελίες ξέρει να κάνει. Ας έρθει τώρα να αμυνθεί. Ψήφισε μελέτη υπερκοστολογημένη. Όχι υπερδιαστασιολογημένη. Τα 7,5 μέτρα τα ήξερε. Άρχισε μετά να λέει, γιατί εδώ υπάρχει η Θεία Δίκη. Η Θεία Δίκη είναι αυτή. Μεθόδευσε ένα υπερκοστολογημένο έργο 150%. Να το δώσει στον εκλεκτό και έμπειρο. Δεν του βγήκε, γιατί ο Θεός είναι μεγάλος. Και έτρεξε να κρυφτεί. Και το περίεργο είναι, κύριε Τρικίλη, τι μας είπε? Είναι ξύρισμα. Οι ντομάτες έπρεπε να έχουν αδειάσει από τις λέγες. Το έχω ξαναπεί. Το έχω ξαναπεί δημοσίως. Έχει το θράσος να βγει από το κράτος και να πει αυτό που με χρηματοδοτήσατε πρόπερση δεν είναι καλό και τώρα θα το χαλάσω. Για να τολμήσει. Να δούμε πόσο μ' αρέσει. Αυτά που σας λέει είναι όλα παραμύθια. Δεν θα κάνει τίποτα. Σας το εγγυώμαι εγώ. Σας το λέω. Το προβλέπω. Και ό,τι προβλέπω συνήθως γίνεται. Δεν θα κάνει τίποτα. Παραμύθι το λέει. Δεν μπορεί να πάει. Να σας προσωπήσω και κάτι άλλο που δεν ξέρετε. Το έργο έχει παραλυφθεί. Γνωρίζετε, κύριε Δρόσο? Σας απασχολεί? Γιατί αν δεν παραλυφθεί, δεν μπορεί να γίνει η επισκευή. Η επισκευή σας απασχολεί. Μήπως γνωρίζετε ότι παραλήφθηκε αυτοδικαίως? Γιατί πέρασε ο χρόνος. Μήπως γνωρίζετε, κύριε Δρόσο, ότι η Επιτροπή όταν ήταν να συγκληθεί και να παραλάβει διοικητικά το έργο δεν παρουσιάστηκε και δεν έγινε Επιτροπή? Μήπως το γνωρίζετε αυτό το μήνα Νοέμβριο του 2013? Γιατί δεν έγινε η κανονικά η παραλάβη? Γιατί φρόντισε ο Δήμαρχός μας οι υπάλληλοι να μην πάνε στην παραλάβη? Επειδή τους έδωσε άλλες εργασίες να κάνουν. Ποιο επίγουσε? Το έργο παραλήφθηκε, πέταξε. Αυτά σας γνωστοποιώ, κύριε Δρόσο, και έχουμε κι άλλα στη συνέχεια. Το έργο πέταξε. Έπρεπε ο Δήμαρχός μας, πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου και πρόεδρος της Επιτροπής Παραλαβής αυτού του έργου. Το ξέρετε αυτό? Ήταν πρόεδρος εδώ. Ήθελε να το παραλάβει εκείνος από το προσώπος. Έπρεπε να παραστεί με τους μηχανικούς. Φρόντισε λοιπόν την ημέρα της παραλαβής να είναι από και εκείνος και οι μηχανικοί. Μήνα Νοέμβριο του 2013. Και φρόντισε να περάσει και ο χρόνος στο 15μηνο για να παραλυθεί αυτοδικαίως, χωρίς να ελεγχθεί τίποτα. Τώρα αρχίζουν τα δόματα.